Θυμάμαι πολύ συγκεκριμένα τις Κυριακές που ερχόταν ο παππούς μου και η γιαγιά μου από το Τζάνε με τα γαϊδουράκια, με στρωμένες τις κουρελούδες. Ήταν μεγάλη γιορτή η Κυριακή. Και την περιμέναμε με πολύ λακτάρα. Άκουγα που λες τα πατήματα από τα γαϊδούρια που ερχόντουσαν στο πλακόστρωτο και βγαίναμε όλοι έξω στον πίσω δρόμο του σπιτιού, στην πίσω αυλή και τους περιμέναμε, ντυμένοι όλοι με τα καλά μας, να πάμε στην εκκλησία. Και μετά από την εκκλησία αφού τέλειωνε, κατεβαίναμε στο σπίτι εδώ, ήταν η μητέρα μου, είχε φτιάξει καφέ, με γλυκό του κουταλιού, καθόντουσαν όλοι γύρω-γύρω και μιλάγανε και λέγανε πώς περάσανε τη βδομάδα στην εξοχή και όλα αυτά και εγώ καθόμουν και τρελαινόμουν, τους άκουγα. Και μετά καθόμαστε για φαγητό το μεσημέρι που ήταν ρεβίθια, πάντα θυμάμαι ρεβίθια στο φούρνο, ήταν το χαρακτηριστικό της Κυριακής. Στο δικό μας το σπίτι είναι και η προγιαγιά μας που τη λέγανε Φλόρα, η οποία αυτή έλεγε πάρα πολύ ωραίες ιστορίες, πολύ ωραίες, γιατί ήταν ο άντρας θαλασσινός και πήγαινε στην πόλη, είχανε καΐκια με πανιά. Το βράδυ λοιπόν μαζευόντουσαν όλη η γειτονιά, κουμπάροι, γνωστοί και μας έλεγε ιστορίες, ανάβανε την παροστιά και θυμάμαι συγκεκριμένα ότι βγάζανε τα κάρβουνα από την παροστιά σε ένα φουγουδάκι και καθόταν όλοι γύρω-γύρω και ζεσθενόντουσαν και μάλιστα η μητέρα μου έφτιαχνε και τηγανίτες μέλι και έδινε. Λέγανε για φαντάσματα, λέγανε πολλές ιστορίες, για χαμένες εικόνες. Μετά, φοβόμουν εγώ γιατί κοιμόμουν με τη γιαγιά μου και μου έλεγε μη φοβάσαι, έχουμε μια πόρτα μυστική μες στο σπίτι και από εκεί φεύγομαι όταν έρθουν οι πειρατές. Και κάπως ησύχαζα και κοιμόμουνα. Αλλά και πολύ έντονα θυμάμαι τον αργαλιό του σπιτιού. Ο αργαλιός ήταν το στολίδι του σπιτιού. Αυτός ο αργαλιός είναι πάρα πολύ παλιός, του 1858. Ήταν η γιαγιά μου, η προγιαγιά μου, γενιές, 20 γενιές έχουν ζήσει σε αυτό το σπίτι και όλες οι γυναίκες κάναν αργαλιό. Αλλά θυμάμαι τη μάνα μου και τη γιαγιά μου που φτιάχνανε στον αργαλιό, περνάγανε τις κλωστές στον τοίχο για να περάσουν το στιμόνι, για να υφαίνουνε. Πολύ δύσκολη δουλειά. Αλλά μ' άρεσε που φτιάχνανε σχέδια με σφιγγοφολιές, φτιάχνανε ντάμες με χρώματα, πολλά χρώματα, από τα υφάσματα, από τα ρούχα μας τα παλιά, τα φτιάχναν όλα αυτά. Και εγώ τώρα φτιάχνω κι εγώ μερικά πράγματα στον αργαλιό, μου αρέσει πάρα πολύ γιατί έχω αναμνήσεις από τότε.